Εμβόλια και ελευθερίες. Καθολικοί και υποχρεωτικοί εμβολιασμοί, ανθρώπινα δικαιώματα. Μία σχέση αμφίδρομη μέσα σε ένα καθεστώς ανελευθερίας. Πώς αρχίζει και μέχρι πού πηγαίνει αυτή η αλληλεπίδραση και πόση σημασία δίνεται στον παράγοντα άνθρωπο, πώς πρέπει να διασφαλιστεί αυτή η σχέση της δημόσιας υγείας και ατομικής ελευθερίας. 5η, 7 Ιανουαρίου 2021, στις 9 το βράδυ ώρα Ελλάς, στην εκπομπή «Γιατί όλα συνδέονται» με την Αθανασία Πεκλάρη και την καλεσμένη της εκπομπής κυρία Βαγενά Γεωργία, υποψήφια βουλευτή Αχαΐας της Ελλήνων Συνέλευσης, θα συζητήσουμε πάνω σε αυτό το σοβαρό θέμα που σήμερα προβληματίζει και ίσως να διχάζει την ελληνική κοινωνία. Να είστε όλοι συντονισμένοι. Καλησπέρα σε όλες τις Ελληνίδες, τους Έλληνες και τους φιλέλληνες απανταχού του πλανήτη μας, που είναι και απόψε κοντά μας σε άλλη μια εκπομπή, γιατί όλα συνδέονται. Εκπέμπουμε μέσα από τις συχνότητες του ραδιοφώνου και της τηλεόρασης του Ράδιο Διασπορά, στο κοντρόλ της εκπομπής η Εφροσύνη Μπίθα. Το θέμα που θα μεταδώσουμε σήμερα έχει τίτλο «Εμβόλια και ελευθερίες». Είναι ένα πολύ σοβαρό και πολύ ευαίσθητο ζήτημα που απασχολεί τους ανθρώπους σε παγκόσμιο επίπεδο στις μέρες μας. Σε αυτό το σημείο, να καλωσορίσουμε την καλεσμένη μας, κυρία Βαγενά Γεωργία, υποψήφια βουλευτής Αχαΐας με την Ελλήνων Συνέλευσης. Κυρία Βαγενά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χαιρετίζω όλους τους Έλληνες και τιμή μου που με καλέσατε. Είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα, το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα. Κυρία Βαγενά, σήμερα θέλουμε να πούμε και κάποια άλλα πράγματα τα οποία συμβαίνουν σε παγκόσμιο επίπεδο θα πούμε, αλλά και ειδικά στη χώρα μας, τα οποία είναι πρωτόγνωρα. Ποτέ άλλοτε δεν είχαμε τέτοια διχογνωμία ανάμεσα σε ιατρικούς συλλόγους, σε επιστήμονες, σε λοιμοξιολόγους, σε ιολόγους, στα πολιτικά πρόσωπα, στις μεταξύ τους δηλώσεις. Έχουν επιφέρει ένα αποτέλεσμα στον πολίτη αυτή τη στιγμή, ο οποίος βρίσκεται μετέωρος. Δεν γνωρίζει πια τι είναι ορθό και τι δεν είναι. Θα έπρεπε να υπάρχουν ξεκάθαρες θέσεις τις οποίες δεν έχουμε. Ακούσαμε πρόσφατα, κυρία Βαγενά, την κυβέρνηση να ανακοινώνει μέτρα για την πανδημία, για τον COVID-19, λέγοντας ότι ο καθολικός εμβολιασμός του πολίτη, όλων των πολιτών, μάλλον με τον καθολικό εμβολιασμό τους, ξεκινάει η ελευθερία τους. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Από την άλλη, βλέπουμε κυβερνητικούς παράγοντες να δηλώνουν ότι οποιοσδήποτε δεν εμβολιαστεί, ως συνέπεια αυτού θα είναι οι περιορισμοί κάποιων ελευθεριών. Πόσο οξύμορο μπορεί να είναι αυτό, κυρία Βαγενά? Εντελώς οξύμορο και προφανώς οξύμορο, και μόνο που το ακούς καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Γιατί δεν μπορεί να ονομάζεις πρόγραμμα ελευθερία ένα πρόγραμμα εξαναγκαστικού εμβολιασμού και καθολικού, ο οποίος είναι, ήδη υπάρχουν τεράστιες αναταράξεις και στην επιστημονική κοινότητα και στην κοινή γνώμη, στο κατά πόσον αυτά τα εμβόλια είναι δυνατόν να επιβληθούν, μπορούν να επιβληθούν και μάλιστα με αυτόν τον τρόπο. Γιατί μιλάμε για ένα εμβόλιο το οποίο μπροστά μου έχω, ας πούμε, το επίσημο έγγραφο της Υπηρεσίας Τροφίμων και Φαρμάκων των ΗΠΑ, όπου έχει δημοσιεύσει τις πιθανές παρενέργειες του εμβολίου για τον COVID-19, όπου μέσα στις πιθανές παρενέργειες είναι τουλάχιστον 10 παρενέργειες, πολύ σοβαρές. Ενδεικτικά θα πω, οι ίδιοι το λένε, σύνδρομο Guillain-Barré,
οξεία διάχυτη εγκεφαλομυελίτιδα, εγκάρσια μυελίτιδα, εγκεφαλίτιδα, μυελίτιδα, εγκεφαλομυελίτιδα, μηνυγκητοκεφαλίτιδα, σπασμοί, ναρκοληψίες, αναφυλαξίες, οξεία έμφραγμα, μυοκαρδίτιδα, θάνατοι αναφέρονται μέσα στην επίσημη αυτή έκθεση. Δηλαδή είναι στις αντενδείξεις του εμβολίου, τις επίσημες. Και δεν είναι το μόνο εμβόλιο που έχει αντενδείξεις, όλα τα εμβόλια έχουν αντενδείξεις. Αλλά το εκπληκτικό απ' την άλλη επίσης είναι ότι με κίνδυνο, μικρό ή μεγάλο δεν έχει σημασία, δηλαδή σε τι ποσοστό μπορεί να πάθεις όλα αυτά που αναφέρει το ίδιο το εμβόλιο μέσα ως παρενέργειες, ως πιθανές παρενέργειες, δεν έχει σημασία αν είναι μικρή η συχνότητα ή μεγάλη. Γιατί έστω και ένας άνθρωπος να τις πάθει, αυτό δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, είναι ηθικό, δηλαδή και μάλιστα να ζητάς από τους υποψήφιους εμβολιαζόμενους, από τον πληθυσμό δηλαδή, από τους πολίτες, προκειμένου να κάνουν το εμβόλιο, να υπογράψουν και να δώσουν τη συγκατάθεσή τους ότι δέχονται την ευθύνη για πιθανές παρενέργειες που μπορεί να πάθουν κάνοντας το εμβόλιο. Κυρία Βαγιανά, είναι πρωτόγνωρο και αυτό. Δεν είναι πρωτόγνωρο, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που επιβάλλεται καθολικός εμβολιασμός. Γιατί τόσα χρόνια τα παιδιά μας εμβολιάζονται. Εμβολιάζονται και μάλιστα είναι τόσο υποχρεωτικό, εξαναγκαστικός, όπου δεν τα γράφουν και σε σχολεία. Έχουμε ένα παράδειγμα πρόσφατο, όπου διέγραψαν παιδί από παιδικό σταθμό, επειδή λέει δεν είχε κάνει τα εμβόλια. Και μάλιστα με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί ήταν δημοτικός ο σταθμός. Ο γονέας, για 4 παιδιά δεν διαγράψανε, αλλά ένα εξ αυτών, οι γονείς του προσέφηκαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας, έχοντας την πεποίθηση ότι θα κερδίσουν, γιατί αν μη τι άλλο μια τέτοια απόφαση παραβιάζει τα ανθρώπινα δικαιώματα, και θα δούμε πώς, γιατί είναι βασικό το ότι παραδέχεται και το Σύνταγμα, αλλά και ο Χάρτης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ότι το εμβόλιο συνιστά σοβαρή παραβίαση στη σωματική, ψυχική και ατομική ακεραιότητα του υποκειμένου, του ατόμου. Σοβαρή παραβίαση. Επίσης, η διάταξη του Οβίδεο, του Διεθνούς Συμφώνου σε σχέση με τους εμβολιασμούς και τη βιοιατρική, απαγορεύει ότι μόνο με συνένεση του ατόμου μπορείς να επέμβεις είτε με εμβόλιο είτε με άλλο τρόπο πάνω στον οργανισμό του. Βλέπουμε όμως ότι ένα Συμβούλιο της Επικρατείας ακύρωσε όλους αυτούς τους νόμους, και αν διαβάσουμε αυτή την απόφαση, αυτή συγκεκριμένα η απόφαση, είναι, μισό λεπτό να τη βρω για να σας πω, είναι μια απόφαση πρόσφατη κιόλας, όπου είναι 2387 του 2020 του Συμβουλίου της Επικρατείας, όπου δεν δικαίωσε τους γονείς και δέχτηκε ως σωστό να διαγραφεί το παιδικό σταθμό, επειδή δεν είχε κάνει τα προεπόμενα εμβόλια. Το σκεπτικό λοιπόν της απόφασης μας δείχνει ότι τελικά δεν υπήρχαν ποτέ ελευθερίες, δεν υπήρχε ποτέ ο σεβασμός στα ανθρώπινα δικαιώματα. Γιατί λέει ότι απορρίπτει ως αβάσιμους τους ισχυρισμούς των γονιών, ενώ παραδέχεται ότι το μέτρο του εμβολιασμού καθ' αυτό συνιστά σοβαρή παραβίαση στην ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας και στην ιδιωτική ζωή του ατόμου και δει τη σωματική και ψυχική ακεραιότητα αυτού,
όπως επιτάσσει το Σύνταγμα. Αλλά, λέει η απόφαση, το καθιστά συνταγματικά ανεκτό όταν το επιτρέπει η ειδική νομοθεσία. Αυτές είναι οι ειδικές νομοθεσίες που βγαίνουν τώρα και τις υπογράφουν οι βουλευτές της Βουλής. Μιας Βουλής που δεν υφίσταται ουσιαστικά, γιατί δεν έχει συσταθεί ποτέ σε σώμα, αλλά τι είδους ειδικές νομοθεσίες είναι αυτές που φτάσανε μέχρι και να μας απειλούν για χάσιμο ελευθεριών και να επιβάλλουν καθολικούς εμβολιασμούς τη στιγμή που γνωρίζουν ότι με αυτόν τον τρόπο παραβιάζονται όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Συνεχίστε. Αυτή η απόφαση λοιπόν, αν μελετήσουμε λίγο το σκεπτικό του Συμβουλίου της Επικρατείας, θα καταλάβουμε ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει δίκαιο. Κάνουν ό,τι θέλουν. Επειδή θέλουν να βγάλουν μια απόφαση για να μπορούν να εξαναγκάσουν τους πολίτες να εμβολιαστούν οπωσδήποτε. Γιατί δεν μπορούν να τους εξαναγκάσουν να τους πάρουν με το ζόρι με την αστυνομία να τους τρυπήσουν το χέρι, αλλά αφαιρώντας τους ελευθερίες, βγάζοντας και τέτοιες αποφάσεις όπως έβγαλε το Συμβούλιο της Επικρατείας, εξαναγκάζεις, φοβίζεις τους πολίτες προκειμένου να οδηγηθούν σε έναν εμβολιασμό ο οποίος συνιστά τεράστια απειλή για την υγεία τους. Γιατί καλούν τι? Υγιή άτομα, και πάντα εκεί γίνονται οι εμβολιασμοί και στα παιδιά μας τόσα χρόνια. Είναι υγιεί τα παιδιά μας. Δεν έχουν κάποια ασθένεια για να πάνε να εμβολιαστούν. Και όμως τα υποχρεώνουν σε εμβολιασμό, γνωρίζοντας ότι υπάρχει ένα ποσοστό που θα νοσήσει σοβαρά από τις παρενέργειες του εμβολίου. Δεν με ενδιαφέρει ποιο ποσοστό είναι αυτό. Αν είναι μικρό ή μεγάλο. Σημασία έχει ότι δεν μπορείς να επαναφέρεις ένα παιδί που το έβλαψε ένα εμβόλιο να το επαναφέρει στην πρώτερη του κατάσταση. Μπορεί να το κάνει κανένας από αυτούς αυτό? Όχι, κυρία Βαγενάκη, έχουμε περιπτώσεις και μάλιστα με μετρήσεις δικές τους. Αυτή τη στιγμή στον πλανήτη μας πάνω από 52%. Αυτό ήταν και μία παλαιότερη δική τους έρευνα. Υπάρχουν αυτιστικά παιδιά και υπεύθυνοι να έχουν κριθεί τα εμβόλια για αυτή την κατάσταση. Επίσης, τώρα με αυτό που μας λέτε τώρα για τα εμβόλια, τα οποία με τον τρόπο τους υποχρεώνουν τους πολίτες, εδώ έχουμε και από διακεκριμένους επιστήμονες, όπου λένε stop σε αυτό το εμβόλιο του κορονοϊού, πέθαναν ακόμα και τα πειραματόζωα. Είναι πολύ σοβαρά όλα αυτά. Πολλά έχουν υποθεί. Εγώ αυτά τα αφήνω στην ιατρική κοινότητα. Εδώ πρόκειται όμως για ένα ηθικό ζήτημα, το οποίο ισχύει χρόνια και δεν προέκυψε τώρα. Όλα τα εμβόλια έχουν αντενδείξεις και βλάβες που θα μπορούσαν να συμβούν σε αυτόν που τα κάνει. Παρ' όλα αυτά επιβάλλονται ως υποχρεωτικά. Ναι, αυτό είναι τραγικό. Αυτό σημαίνει ότι η πολιτεία δεν αντιμετωπίζει ίσα τους πολίτες. Καμία πολιτεία δεν αντιμετωπίζει ίσα τους πολίτες όταν σου λέει ότι αναγνωρίζω ότι υπάρχει ένα ποσοστό που θα πάθει παρενέργειες και αυτό μπορεί να είναι μέχρι και θάνατος. Μπορεί να είναι και μια σοβαρή ασθένεια. Όπως πρόσφατα δικαίωσε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο άνθρωπο που είχε εμβολιαστεί και κατέφυγε εκεί γιατί μετά από 6 μήνες εμφάνισε σκλήρυνση κατά πλάκας. Και κατέληξε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, το οποίο τον δικαίωσε αποζημιώνοντάς τον με χρηματικό ποσό. Πεςτε μου όμως, πόσα χρήματα να δώσει στον άνθρωπο, επιστρέφει πίσω η σωματική του υγεία και η ακεραιότητά του? Αυτή είναι η νομοθεσία, η διεθνής, και εκεί καταλήγει. Κανένας δεν σέβεται τελικά την ανθρώπινη ζωή. Αυτό θέλω να πω. Και δεν είναι η πρώτη φορά, επειδή τα έχουμε αφήσει ανεξέλεκτα
τις πολιτείες μας, επειδή δεν συμμετέχουμε πουθενά, επειδή ο πολίτης δεν υπάρχει πουθενά και έρχονται ειδικοί που δεν τους γνωρίζει, δεν τον υπηρετούν, αλλά υπηρετούν πολύ συγκεκριμένες ιδιωτικές εταιρείες, και το γνωρίζουμε πολύ καλά, ότι όλα τα σκευάσματα, τα φαρμακευτικά και τα εμβόλια βγαίνουν από ιδιωτικές εταιρείες. Έτσι δεν γίνεται και η μάχη τώρα μεταξύ της Pfizer και τις διάφορες άλλες εταιρείες έχουν βγει στο προσκήνιο και διαφημίζουν τα εμβόλια τους. Ιδιώτες δηλαδή, μια ιδιωτική εταιρεία μου επιβάλλει σε ένα σκεύασμα, το οποίο μου γνωστοποιεί η ίδια η εταιρεία ότι θα μου κάνει παρεμβινέργειες, και έρχεται το κράτος το εγκληματικό να μου πει ότι σου επιβάλλω τον εμβολιασμό, αλλιώς θα χάσεις ελευθερίες. Τι είναι η ελευθερία τελικά? Δεν υπάρχει κανένας σεβασμός για την ελευθερία. Δεν υπάρχει πουθενά ελευθερία. Και από την άλλη, κυρία Βαγενά, πώς είναι δυνατόν ένα κράτος, το οποιοδήποτε κράτος, να μην έχει το δικό του σύστημα, μέσα στο δικό του σύστημα υγείας και την παραγωγή των όποιων φαρμακευτικών σκευασμάτων για τους πολίτες τους? Δηλαδή χρειάζονται ιδιωτικές εταιρείες, είναι εμπόριο πλέον η υγεία. Γιατί μια επιχείρηση, μια ιδιωτική εταιρεία, σκοπό και στόχο έχει το κέρδος. Και μόνο. Αυτές οι ιδιωτικές εταιρείες, οι οποίες είναι και παγκόσμιες, δηλαδή μονοπόλια σχεδόν, έχουν κατακλείσει τα πάντα και δικούν και τις κυβερνήσεις, από ό,τι βλέπετε. Τεράστια τα σκάνδαλα της Νοβάρτης πρόσφατα, τα θυμόμαστε, τα βλέπουμε. Η δικαιοσύνη βγάζει τους πάντες στον αφρό. Γιατί αυτοί που εκδίδουν την ειδική νομοθεσία που μας επιβάλλει αυτά, και αυτοί που την ψηφίζουν και την νομοθετούν, είναι και αυτοί πιόνια μιας ιδιωτικής εταιρείας. Όλα τα κράτη είναι εταιρείες. Δεν υπάρχουν κράτη. Και η Ελλάδα είναι Hellenic Republic, με αριθμό αφημί στο ΣΕΚΓΑ της Αμερικής. Και εμείς νομίζουμε ότι έχουμε κράτος. Αυτοί λοιπόν οι βουλευτές που εκτός ότι ανήκουν και υπηρετούν μια ιδιωτική εταιρεία, δεν είναι καν νόμιμοι. Γιατί δεν έχει συσταθεί ποτέ η Βουλή σε σώμα και παραβιάζει ακόμα και αυτό το σύνταγμα, που δεν είναι, και αυτό έχει τα προβλήματά του. Αλλά δεν έχει συσταθεί ποτέ σε σώμα η Βουλή, διαλύεται, δεν συστήνεται. Και αυτές οι μαριονέτες που παριστάνουν τους βουλευτές ψηφίσουν αυτούς τους νόμους και σου λέει, ορίστε, το παίρνει και το δικαστήριο, το Συμβούλιο της Επικρατείας, και σου λέει, να, έχουμε ειδική νομοθεσία. Ποιος την ψήφισε αυτή την νομοθεσία? Ποιος την επέβαλε? Οι διεθνείς συμβάσεις, συνθήκες για τα ανθρώπινα δικαιώματα πού πάνε? Δηλαδή μπορεί μια εταιρεία να είναι πάνω από τις διεθνείς συμβάσεις, συνθήκες? Πώς γίνεται αυτό? Όταν δεν υπάρχει πουθενά ο πολίτης, ναι, θα είναι πάνω. Όταν σε διοικούν μαριονέτες και οι πολίτες απλά υπακούν ό,τι πει η κάθε μαριονέτα, η παράνομη εκεί πάνω, ναι, δεν υπάρχει τίποτα. Γιατί όλοι οι πολίτες είμαστε αυτοί που συνιστούμε τις πολιτείες μας. Τελικά ανακαλύπτουμε ότι στον πλανήτη δεν υπάρχει πολιτεία πουθενά. Και μάλιστα πρόσφατα ζητούν ασυλία και οι γιατροί. Ζητούν ασυλία οι γιατροί. Σκεφτείτε πόσο χάλια είναι τα πράγματα. Δηλαδή, σε καλούν να κάνεις ένα εμβόλιο το οποίο σου λένε και ποιες είναι οι παρενέργειες και ότι έχεις πιθανότητα να τις πάθεις. Έρχονται και οι γιατροί και ζητάνε ασυλία για να μην ζητήσεις ευθύνη από αυτούς. Οι βουλευτές έχουν ήδη ασυλία. Ήδη την έχουν την ασυλία. Το γνωρίζουμε πολύ καλά για τους ειδικούς νόμους που βγάζουν. Αν πάθεις κάτι δηλαδή από αυτούς τους νόμους,
δεν μπορείς να τους πας στο δικαστήριο γιατί ψηφίσατε αυτό τον άδικο νόμο που σκότωσε ανθρώπους. Δεν μπορεί να τους πάει κανένας. Το έκαναν, λέει, μέσα στα πλαίσια του δημοσίου συμφέροντος. Έτσι λέει εδώ η απόφαση του ΣΤΕ. Και έρχονται τώρα και οι γιατροί και ζητάνε ασυλία. Και αυτό το κάνουν παντού. Προσέξτε τώρα, αυτό έχει συμβεί και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Γιατί τελικά η παγκόσμια κυβέρνηση είναι παντού. Τελικά λειτουργεί η παγκόσμια κυβέρνηση. Ήδη στις Ηνωμένες Πολιτείες έδωσαν ασυλία στις φαρμακευτικές. Και δεν μπορούν να τις μηνύσουν για παρενέργειες οι πολίτες. Και κανένας. Για τον COVID τώρα. Αυτή η ασυλία όμως δεν θα πάει μόνο στα εμβόλια για τον COVID. Είναι για όλα τα εμβόλια και για όλα τα σκευάσματα. Αυτή η ασυλία, αυτά τα σκευάσματα που μας τα επιβάλλουν ως ελιξίρια της ζωής μας. Είναι απαράδεκτο, μόνο το σκέφτεσαι. Κυρία Βαγενά, επειδή τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά και μπορεί να βγάζουν, διότι βλέπουμε ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να καταλάβουμε ότι έχουν και το πεπόνι και το μαχαίρι και κόβουνε. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν υπάρχει κράτος να προστατεύσει τον πολίτη, δεν υπάρχει δικαιοσύνη να δικάσει τα πολιτικά πρόσωπα τα οποία αποφασίζουν τέτοια εγκληματικά διατάγματα που βάζουν μέσα προς ψήφιση από τη μία, και από την άλλη τώρα έχουμε και τους γιατρούς να ζητούν και αυτοί ασυλία, ώστε να προβούν και αυτοί σε ένα ενδεχόμενο έγκλημα αν κάποιος βρεθεί κάτω από παρενέργειες τις οποίες δεν μπορεί να αντέξει ο οργανισμός του. Τι κάνουμε, κυρία Βαγενά? Τι κάνουμε? Όλες αυτές οι ασυλίες μπορούν να είναι πάνω από τα ίδια τα ανθρώπινα δικαιώματα, από τον ίδιο τον άνθρωπο. Τι κάνουμε, κυρία Βαγενά? Τι κάνουμε? Παίρνουμε οι πολίτες, γινόμαστε πολίτες και παίρνουμε την πολιτική στα χέρια μας. Γιατί τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι για μας. Αλλά τελικά τα οικειοποιούνται αυτοί. Και στο τέλος έχουν όλη ασυλία εκτός από τα θύματα που είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Πώς το ανεχόμαστε άνθρωποι αυτό? Και το θέμα μας είναι αν θα τσακωθεί ο ένας γιατρός με τον άλλον για το αν είναι ο COVID αυτό ή COVID εκείνο, ή αν το εμβόλιο το ρώσικο είναι καλύτερο, ή αν το φάρμακο. Εδώ δεν υπάρχει έλεγχος πουθενά. Είναι ασίδωτοι και βγάζουν νόμους και ασυλίες όπου θέλουν, όπου γουστάρουν. Και αυτό συμβαίνει γιατί δεν υπάρχουμε εμείς. Αυτό λέμε και γι' αυτό καλούμε τους πάντες οι Ελλήνων Συνέλευσης να ενεργοποιηθούν στους δικούς τους οργανισμούς, στον τεράστιο ανθρωποκεντρικό οργανισμό που λέγεται Ελλήνων Συνέλευσης, που έχει καταθέσει και έχει εγκαθιδρύσει τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα μέσα, έχει κάνει διακήρυξη αρχών και αξιών που είναι καταγεγραμμένα, και να δούμε τώρα όταν θα εφαρμοστούν οι νόμοι, οι τρεις πολιτιακοί νόμοι, που είναι ο νόμος της πλήρους επανόρθωσης, ο νόμος της δημοσιότητας και ο νόμος της προσομοίωσης, και θα εξηγήσω τι είναι, αν θα μπορεί να βγει καμία διάταξη και κανένας ειδικός νόμος που να σκοτώνει τον άνθρωπο. Γιατί δεν έχουν άλλο στόχο αυτοί οι νόμοι, μόνο να σκοτώσουν τον άνθρωπο. Νόμος της πλήρους επανόρθωσης. Δεν με ενδιαφέρει το ποσοστό θνησιμότητας που προβάλλουν ως επίσημο και ανεκτό ποσοστό οι φαρμακοβιομηχανίες και τα κράτη, γιατί έχουν και ανεκτά ποσοστά. Με ενδιαφέρει ότι έναν άνθρωπο να βλάψεις και να μην μπορέσει να τον επαναφέρεις στην αρχική υγιή του κατάσταση εξαιτίας αυτού που του επέβαλες, είσαι εκτός πολιτείας. Έχεις τελειώσει. Δεν περνάνε στην πολιτεία αυτά. Έστω και έναν άνθρωπο να βλάπτει
το σκεύασμα που προτείνεις δεν περνάει το σκεύασμα στην πολιτεία. Δεν παίρνει άδεια ούτε καν να κατασκευαστεί. Νόμος της δημοσιότητας. Πώς μπορούσαμε να τον εφαρμόσουμε τώρα για να τελειώνουμε μία και καλή με όλα αυτά. Κανένας πολίτης σήμερα δεν γνωρίζει τι συμβαίνει. Ποιες είναι οι λεγόμενες έρευνες και ποια είναι τα πραγματικά τους αποτελέσματα. Γιατί από πίσω είναι ιδιωτικές εταιρείες που κρύβουν πράγματα και παρουσιάζουν ό,τι θέλουν για να μπορέσουν να επιβάλλουν τα προϊόντα τους. Τι θα υπάρχει αυτό στην πολιτεία? Γιατί τα πάντα θα είναι σε δημόσια θέα. Θα γνωρίζει ο πολίτης από το πρώτο βήμα της έρευνας μέχρι το τελευταίο τι ακριβώς συμβαίνει. Και ό,τι αποφασίζεται θα είναι υπέρ του ανθρώπου και δεν θα έχει ούτε ελάχιστο ποσοστό εναντίον του. Γιατί είναι απαράδεκτο σήμερα να μας λένε ότι ελαφριά συμπτώματα προκαλεί, δεν είναι τίποτα. Γιατί να προκαλεί παρενέργειες ένα σκεύασμα? Τι θα πει ελαφριά και βαριά? Δεν σέβεται δηλαδή, δεν είναι φτιαγμένο για τον άνθρωπο. Πάμε στο νόμο της προσομοίωσης. Μπορείς να προτείνεις ό,τι θέλεις στους συνανθρώπους σου, αφού πρώτα το έχεις δοκιμάσει στον εαυτό σου, στα παιδιά σου και στο περιβάλλον σου. Δεν μπορείς να μας φέρνεις ούτε εμβόλια, ούτε σκευάσματα, ούτε τίποτα αν δεν τα έχεις δοκιμάσει πρώτα εσύ. Να τα έχεις αντέξει, να είσαι πλήρως ακέραιος και τότε θα σε αφήσουμε να μας το προτείνεις, όχι να μας το επιβάλλεις. Δεν είναι δίκαιο αυτό, συνέλληνες? Δεν είναι εδώ το δικαιώμα στο ανθρώπινο μέσα σε αυτούς τους 3 πολιτιακούς νόμους που συνδυάζονται βεβαίως με τα 33 ελάνια αξιακά πρωτόκολλα και με τα υπόλοιπα, με 12 αρχές, 12 αξίες, 18 πολιτιακές αρχές και έρχονται και 3 πολιτιακοί νόμοι μέσα στα 33 ελάνια αξιακά πρωτόκολλα. Και κλείνει όλο αυτό με 2 ακόμα νόμους που προασπίζονται το συνολικό περιβάλλον και το συνολικό συμφέρον. Το ολικό, όλη η ανθρωπότητα δηλαδή, συμπεριλαμβάνεται μέσα σε αυτό και δεν υπάρχει καμία εξαίρεση. Δεν μπορείς να μου φέρεις κανένα σκεύασμα που να σκοτώνει έστω και έναν άνθρωπο ή να του κάνει κακό ή να τον βλάπτει. Πρέπει όλοι να διαβάσουν τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα. Πρέπει όλοι, για να φύγουμε από αυτή την παγίδα και από αυτή τη φυλακή που είμαστε κλεισμένοι, να ενεργοποιηθούμε, να ενεργοποιήσουμε πρώτα την νόηση, να ενεργοποιήσουμε το δίκαιο μέσα μας και την αλήθεια, να δούμε την αλήθεια των πραγμάτων. Καθόμαστε και κοιτάμε λεπτομέρειες και δεν συνειδητοποιούμε τόσα χρόνια πόσες ανθρώπινες ζωές έχουν χαθεί, έχουν καταστραφεί λόγω των εμβολίων που δεν είναι τωρινά. Άλλωστε, κυρία Βαγενά, αποδεικνύεται πλέον με τον πιο σαφή τρόπο σε όλους τους πολίτες ότι έτσι όπως οδηγείται η πολιτική σκηνή και οι αποφάσεις της και τα μέτρα που λαμβάνονται, δεν δίνουν άλλο περιθώριο πλέον στον ίδιο τον πολίτη να περιμένει από οποιαδήποτε πολιτική κίνηση, κίνημα, κόμμα, οτιδήποτε, να μπορέσει να κάνει κάτι για τον ίδιο, διότι βλέπουμε ότι όλα πέφτουν σε ένα κενό. Και πέφτουν σε ένα κενό γιατί
Μόνο ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης ενεργοποιεί όλους τους πολίτες. Όλοι οι άλλοι τους ζητάνε να ηγηθούν αντί των πολιτών. Δεν ζητάει κανένας από τους πολίτες να γίνουν ενεργοί πολίτες και να αναλάβουν ρόλο στην πολιτεία. Συγγνώμη. Ναι, βεβαίως. Αντιλαμβανόμαστε ότι θα έχετε τηλέφωνο. Αυτό συμβαίνει. Και αυτό είναι παγκόσμιο, αφορά όλο τον πλανήτη. Γι' αυτό λέμε ότι η Ελλήνων Συνέλευση είναι ο τεράστιος ανθρωποκεντρικός οργανισμός που χωράει όλη την ανθρωπότητα, όλους τους ανθρώπους, γιατί όλοι τα ίδια θέλουμε, όλοι το ίδιο άδικο βιώνουμε, όλοι βρισκόμαστε στην ίδια φυλακή και αυτό αποδείχθηκε και με την τελευταία πανδημία. Και με όλα τα μέτρα. Τα μέτρα είναι ίδια σε όλο τον πλανήτη. Όλοι οι άνθρωποι είναι στην ίδια φυλακή που ζούμε αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα. Όλες οι κυβερνήσεις αποδείχτηκαν ότι ακολουθούν πολύ συγκεκριμένο σκοτεινό κέντρο. Κανένας πολίτης πουθενά σε καμία χώρα δεν γνωρίζει την πραγματική, την αλήθεια για τον ιό αυτό, αλλά και για ό,τι προηγούμενο έχει συμβεί σχετικά με την υγεία μας. Άρα είναι μονόδρομος η ενεργοποίηση των ανθρώπων. Είναι μονόδρομος η εγκαθίδρυση του ελάνιου αξιακού συστήματος που είναι τα 33 πρωτόκολλα με τα οποία είμαστε φτιαγμένοι της φυσιολογίας μας. Χωρίς αυτά δεν μπορούμε να έχουμε πολιτείες. Δεν μπορούμε να βγάσουμε νόμους. Και πρέπει να το καταλάβουν όλοι αυτό. Παγκόσμια. Δεν έχουμε άλλα περιθώρια. Ήδη κι εσείς που βρίσκεστε στο εξωτερικό, ανοίγετε τα γραφεία σας και δίνετε δείγμα γραφής ότι τα γραφεία της Ελλήνων Συνέλευσης και οι οργανισμοί μπορούν να πλωθούν σε όλο τον κόσμο. Σε όλες τις χώρες του κόσμου. Με το ίδιο καταστατικό, με τις ίδιες αξίες, με το ίδιο αξιακό, με την ίδια δομή, όπου όλοι οι πολίτες μέσα εκεί, μόνο εκεί είναι ίσοι και ελεύθεροι. Πουθενά άλλο. Έξω είμαστε όλοι σκλαβωμένοι. Έξω από την Ελλήνων Συνέλευση. Είπατε μέχρι στιγμής, έχετε πει δύο, όλα είναι πάρα πολύ σπουδαία όσα μας λέτε, αλλά δύο εγώ θα τα κρατάω και θέλω λίγο να τα επισημάνω. Πρώτον, θα ξεκινήσω με το τελευταίο που είπατε και είναι σαφέστατο ότι πρώτη φορά, και δεν νομίζω να υπάρχει κάτι παρόμοιο, να μπορείτε οργανισμοί όπως είναι η Ελλήνων Συνελεύσης, τα γραφεία της ΕΣΥ Ελλήνων Συνέλευσης, να μπορούν να ανοίγουν σε όλο τον πλανήτη. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο που θέλω να το κρατήσουμε, γιατί δεν έχει ξανασυμβεί. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε κάποιους οργανισμούς μέσα στη χώρα μας να έρχονται από την Αφρική, από την Αμερική, από Ινδία, από οπουδήποτε αλλού. Έτσι. Αλλά παρόλα αυτά βλέπουμε Ελλήνων Συνελεύσεις να βγαίνουν, να ανοίγουν και στην Αμερική και στην Αυστραλία και στη Γερμανία και στις Βρυξέλλες και παντού. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Και το δεύτερο σημαντικό στοιχείο είναι ότι για πρώτη φορά ακούγεται από έναν φορέα, από έναν θεσμό, αυτή η υπέροχη και πανανθρώπινη δήλωση, θα πω, ότι έστω και ένας άνθρωπος να βλάπτεται, αυτό δεν μπορεί να το δεχθεί μια πολιτεία. Δεν έχουμε ξανακούσει κάτι παρόμοιο, κυρία Βαγενά. Αυτό είναι το δίκαιο όμως. Γιατί από το σώμα σας, επειδή όλη η ανθρωπότητα είναι ένας οργανισμός, έτσι, είναι σαν τον οργανισμό μας. Πέστε μου, από το σώμα σου το ίδιο, τι θα διάλεγες να αρρωστήσει ή να πεθάνει? Το πόδι σου, το χέρι σου, το δάχτυλό σου, το αυτί σου, το μάτι σου, τι? Υπάρχει κάτι που θα έλεγες ότι αυτό δεν πειράζει, ας τελειώσει, ας πάρω αυτό και ας χάσω το ένα μου δάχτυλο? Έτσι είναι και η ανθρωπότητα. Όπως δεν μπορείς να πεις για τον οργανισμό σου ότι αυτό
δεν μου χρειάζεται και δεν πειράζει ας πεθάνει, ας αρρωστήσει, ή αν αρρωστήσει έστω και ένα κυταράκι μου, αρρωσταίνει όλος ο οργανισμός μου. Έτσι είναι και η ανθρωπότητα. Γίνεται να βγάζεις σκευάσματα που υπολογίζεις μέσα σε αυτά ότι ένα ποσοστό πληθυσμού θα πεθάνει και θα νοσήσει από τις παρενέργειες και αυτό να το περνάς ως αναγκαστικό νόμο για να σώσεις υποτίθεται την υγεία των ανθρώπων, της ανθρωπότητας. Πεςτε μου πόσο παράλογο είναι. Δηλαδή θα αρρωστήσει τι να πω, ο λαιμός μου για να σωθούν τα πόδια μου και τα χέρια μου. Είναι δυνατόν να συμβεί αυτό? Όχι. Δώσατε μια πολύ σαφή και πραγματική διάσταση στο όλο θέμα, γιατί είναι πραγματικά θέμα για τον ίδιο τον άνθρωπο και νομίζω ότι πρέπει ο ίδιος ο άνθρωπος να αποφασίζει, αν μη τι άλλο, για το σώμα του, για τον οργανισμό του. Νομίζω ότι είναι δίκαιο. Δίκαιο και δικαίωμα του κάθε ανθρώπου. Και δεν είναι δικαίωμα, είναι δικό μας. Το δικαίωμα είναι αυτό που στο δίνει κάποιος άλλος. Δεν μπορούν να μας δώσουν αυτοί δικαιώματα. Γιατί γεννηθήκαμε, δεν μας έφεραν αυτοί στη ζωή. Δεν μας δημιούργησε κανένας από αυτούς που βγάζει τους νόμους τώρα. Ήρθαμε στη ζωή και ανήκουμε στον εαυτό μας και είμαστε μέλη της ανθρωπότητας. Και αυτοί ξεχωρίζουν τα μέλη της ανθρωπότητας και επιβάλλουν όλες τις αντιαξίες, ανισότητες, θάνατο. Εκμεταλλεύεται ο άνθρωπος τον άλλο άνθρωπο. Οι εταιρείες εκμεταλλεύονται τους ανθρώπους. Έρχονται γιατροί και δεν ντρέπονται και ζητάνε ασυλία. Δεν ντρέπονται. Πώς είναι δυνατόν να φτάνεις στο σημείο να ζητάς ασυλία, να μην σε δικάσει ο πολίτης επειδή θα τον βλάψεις, προσφέροντάς του υποτίθεται υγειονομικές υπηρεσίες, και ζητάς ασυλία και δεν ντρέπεσαι να το κάνεις και να γίνεται αυτό δημόσιο? Δεν έχετε δημόσιοι Έλληνες? Και από την άλλη, πώς να εμπιστευτείς την υγεία μας? Κυρία Βαγενάκη, πώς να εμπιστευτείς πλέον ένα τέτοιο γιατρό, ο οποίος ζητά ασυλία για αυτό που πρόκειται να μου κάνει? Ζητάει ο Πανελλήνιος Σύλλογος Γιατρών. Και δεν βρέθηκε ένας γιατρός να βγει να τους ξεφτυλίσει. Τι κάνετε ρε? Ζητάτε ασυλία για να σκοτώσετε τους ανθρώπους δηλαδή? Γιατί δεν έχεις άλλο λόγο να ζητάς ασυλία. Επειδή αυτά που εφαρμόζεις θα σκοτώσουν τους ανθρώπους. Άρα κάτι φοβάσαι. Ίχνος εδώς που είναι μία από τις αρχές μας. Εδώς, ούτε εδώς έχει χαθεί και η εδώς, δεν υπάρχει τίποτα. Γιατί αν δεν έχεις μία αξία και μία αρχή, δεν έχεις καμία. Αν δεν έχεις εδώ, δεν έχεις καμία. Αν δεν έχεις μεγαλοπρέπεια, δεν έχεις τίποτα. Καμία αξία. Αν δεν έχεις δικαιοσύνη, δεν έχεις καμία αξία. Αν δεν έχεις ισότητα, δεν έχεις καμία αξία. Είσαι ένα σκουλίκι. Δεν είσαι άνθρωπος. Πρέπει να μας θυμώσουν όλα αυτά Έλληνες και άνθρωποι. Ασυλίες. Είναι αδιανόητο να υπάρχουν ασυλίες. Σε αυτούς που σε διοικούν και σου επιβάλλουν τι θα κάνεις με την υγεία σου και τη ζωή σου. Δηλαδή είναι σαν να σου λέει, ναι, με την ελεύθερη σου βούληση ήθελες τελικά να πάθεις αυτά που έπαθες. Αυτό λένε από πίσω. Και σου λένε υπόγραψε μας και ένα χαρτάκι ότι αποδέχεσαι τις παρενέργειες. Με τον ίδιο τρόπο υπογράφουμε τα χαρτάκια τους αιώνες τώρα για να μας σκοτώνουν. Γιατί δεν συμμετέχουμε στο βίο μας και στην πολιτική μας ζωή. Μόνο οι πολίτες μπορούν να έχουν πολιτική ζωή. Όλοι οι άνθρωποι είναι πολίτες και πρέπει να ενεργοποιούνται ως πολίτες. Στην Ελληνοπολιτεία που θα εγκαθιδρυθεί δεν θα υπάρχει πολίτης που να ιδιωτεύει. Θα συμμετέχουν όλοι στα κοινά ως υποχρέωση. Η μοναδική σου υποχρέωση είναι να συμμετέχεις στις αποφάσεις που αφορούν τη ζωή σου και τον εαυτό σου.
Δεν έχεις άλλη υποχρέωση. Να συμμετέχεις και να ελέγχεις τις αποφάσεις. Και αφήνεις και μια εκτελεστική. Δίνεις και σε κάποιους ανθρώπους την εκτελεστική εξουσία να εκτελέσουν τις αποφάσεις σου. Τόσο απλά διοικείται δημοκρατικά η ανθρωπότητα. Και άμα δεν εκτελέσουν τις αποφάσεις σου, τους ανακαλείς και βάζεις άλλους να τις εκτελέσουν. Ικανούς. Να εκτελέσουν τις δικές σου αποφάσεις. Που τις αποφάσεις συλλογικά. Έχετε δίκιο, κυρία Βαγενά. Δεν είναι μόνο ατομική. Είναι και πολιτική, είναι και κοινωνική. Γιατί χωρίς κοινωνική ελευθερία και χωρίς πολιτική ελευθερία δεν υπάρχει ελευθερία. Ούτε ατομική. Έχετε δίκιο, και να επισημάνουμε κιόλας ότι σε αυτό ακριβώς που είπατε τώρα, επειδή ακριβώς ο πολίτης δεν λαμβάνει χώρα στα κοινά, πράγμα το οποίο θα έπρεπε να κάνει, γιατί ουσιαστικά μέσα από τις πολιτικές βγαίνει και ο τρόπος που θα διαβιώσει στο βίο του, ακόμα και το τρόπο που θα μεγαλώσουν και τα ίδια τα παιδιά. Και βλέπουμε πράγματι να έχουμε τετραετίες, να έχουν πάρει εντολές του ελληνικού κόσμου για να εκτελέσουν υπέρ του πολίτη, να κάνουν τόσα πολλά, τέτοια διαφθορά στο κράτος, το ελληνικό κράτος, τέτοια τεράστια διαφθορά, και να υπάρχει και η ασυλία μετά, να μην πληρώνει κανείς, είναι... Τώρα έχουμε όμως λύση, αυτό λέω σε όλους. Τώρα τελείωσαν αυτά. Ιδρύθηκε η Ελλήνος Συνέλευσης. Είναι ο οργανισμός των ανθρώπων. Ο τεράστιος ανθρωποκεντρικός οργανισμός όλων των ανθρώπων. Να μπουν, να πολιτευτούν στην ίδια δομή των αξιών, των αρχών, των νόμων της νομοτέλειας, σε ένα πραγματικό περιβάλλον ελευθερίας, πολιτισμού, δικαιοσύνης, δημοκρατίας, να λειτουργήσουμε και να διοικήσουμε τη ζωή μας, το γένος μας και τον πλανήτη μας εν τέλει. Καθόμαστε και τους κοιτάμε, είναι, εντάξει, πόσο χαμηλά, πόσο πιο χαμηλά να πέσουμε. Γι' αυτό καλώ όλους τους πολίτες τώρα να ενεργοποιηθούν με την Ελλήνος Συνέλευση, να μπουν, να διαβάσουν το Ηλάνιο Αξιακό, να συνειδητοποιήσουν σε πόσο μεγάλη πλάνη βρίσκονταν, περιμένοντας σωτήρες. Είναι όλα έτοιμα. Και οικονομικά και τα οικονομικά εργαλεία και κυρίως όλα τα πνευματικά εργαλεία και η δομή που θα λειτουργήσει ο ανθρώπινος οργανισμός μας. Κυρία Βαγενά, πολύ ανθρώπινος ο λόγος σας. Πραγματικά θεωρώ ότι πάρα πολλοί τηλεθεατές που σας ακούνε και τηλεθεάτριες αυτή τη στιγμή σίγουρα συμφωνούν μαζί σας, γιατί όλοι βάλλονται αυτή την ώρα από όλο αυτό το περιβάλλον, το οποίο είναι αρκετά νοσηρό, όπως μας περιγράψατε. Και νομίζω ότι βάλατε τα πράγματα στην σωστή τους διάσταση, έτσι ακριβώς όπως πρέπει να τα βλέπουμε. Δεν πρέπει να παραβλέπουμε πολλά από όλα όσα γίνονται. Μας δείξατε έναν τρόπο αυτή τη στιγμή να δούμε και να βάλουμε μέσα μας το γεγονός ότι ακόμα και ένας συνάνθρωπός μας να υποφέρει, εμείς αυτό δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Δεν πρέπει να το επιτρέπουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Ήταν τιμή μας που σας είχαμε. Και εμένα τιμή μου με καλέσατε. Ευχαριστούμε. Ένα μήνυμα μόνο που θέλω να δώσω είναι σταματήστε να παίζετε το παιχνίδι τους. Ειδήσεις από εδώ, ειδήσεις από εκεί, αχ, ένας ιός από εδώ, τόσα χρόνια τα ίδια είχαμε. Τώρα ξαφνικά μας απασχολούν τα εμβόλια, τόσα χρόνια μας μεταχειρίζονταν με άδικο τρόπο σε σχέση με τα εμβόλια. Εμβολιάζανε τα παιδιά μας και αποδεχόμασταν τις απώλειες συνανθρώπων μας.
για να σώσουμε υποτίθεται τη δημόσια υγεία. Δεν είναι μόνο τώρα. Άρα, να στοχεύσουμε εκεί που πρέπει, στο στόχο και στο σκοπό που είναι η πραγματική απελευθέρωση του ανθρωπίνου γένους και η εγκαθίδρυση της Ελλήνων πολιτείας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μαζί μας η κυρία Βαγενά Γεωργία, υποψήφια βουλευτής Αχαΐας με την Ελλήνων Συνέλευσης. Τιμή μας που σας είχαμε κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριες που μας παρακολουθήσατε. Άλλη μια εκπομπή, γιατί όλα συνδέονται. Έφτασε στο τέρμα της. Ραντεβού την επόμενη Πέμπτη. Να είστε όλοι γεροί και με υγεία πάντα. Καλό σας βράδυ.